Πράσινο βάφτηκε το αθηναϊκό ντέρμπι της K20 στη Super League στο αθλητικό κέντρο του Κοροπείου. Ο Παναθηναϊκός τριάμβευσε με 4-2 της ΑΕΚ για την εξαναβολή 11η αγωνιστική της Super League. Μεγάλος πρωταγωνιστής της αναμέτρησης, ο Βαγγέλης Ξεπαπαδάκης, ο οποίος σημείωσε 2 τέρματα και όθησε το τριφύλι να πετύχει την μεγάλη ανατροπή, επικρατώντας επί τον κυτρινόμαυρο με το εντυπωσιακό 4-2. Είμαι πολύ χαρούμενος για την νίκη μας. Όλη η ομάδα ήταν σε αυτή την νίκη και πάμε καλά γιατί είχαμε πέσει, να πούμε μια αλήθεια. Τώρα το έχουμε βρει με πάθος και με πίστη, θα το ξαναβρούμε πιστεύω. Ο Παναθηναϊκός προηγήθηκε στο σκορ μετά την εκτέλεση φάουλ του Μπουζούκη μόλις το 3ο λεπτό. Και την όμαυροι απάντησαν στο 30 με το πλασέ του Χρήστου Αντωνίου σε 1-1. Και στο 42 ο Βλαχομήτρος με γυριστό ψαλίδι μετά από πάσα του Αντωνίου και κόντρα μέσα στη μεγάλη περιοχή έβαλε μπροστά στο σκορ του δικέφαλο με 1-2. Η απειρία, το νεαρό της ηλικίας, αυτά συμβαίνουν στις ομάδες K20. Δεν μπορεί να διαχειριστεί το παιχνίδι. Τρως μετά ένα γκολ και μετά σου πέφτει η ψυχολογία. Έτσι είναι αυτά. Παρ' όλα αυτά, το σύνολο του Βαγγέλη Σάμιου ανέτρεψε την εις βάρος του κατάσταση. Αρχικά, οι πράσινοι σοφάρισαν σε 2-2 με τον γκολ του Πίσπα στο 68 μετά από σούτ του Αγγελόπουλου στο Ζώδιο Δοκάρι. Και στο 74 ο Ξεπαπαδάκης δίνει προβάδισμα στους πράσινους με 3-2 και ένα λεπτό αργότερα με νέο σούτ πετυχαίνει το 4-2 και ουσιαστικά υπογράφει την νίκη της ομάδας του κοντά στον δικέφαλο. Κάτι με έχει πιάσει και πίστευα πάρα πολύ στον εαυτό μου σήμερα και όταν αποφάσισε ο προπονητής να μπω μέσα ήμουν έτοιμος για να τα δώσω όλα και ούτως ώστε βγήκε αυτό το αποτέλεσμα. Μπήκαμε πιο δυναμικά στο δεύτερο και πήραμε αυτό που θέλαμε. Μας βοήθησε το παιχνίδι, η τύχη, όλα ήρθαν κατευχήν. Μπήκε το γρήγορο γκολ και μετά από εκεί πέρα πιστεύω ότι υπήρχε μια ομάδα μας αγωνιστικό χώρο η οποία θα μπορούσε να ανεβάσει το δίκτυο του σκορ σε πολύ ψηλά επίπεδα. Έτσι, οι πράσινοι σκαφάλωσαν στη δεύτερη θέση του βαθμολογικού πίνακα με 32 βαθμούς σε 15 αγώνες, ενώ ο πρωτοπόρος Ολυμπιακός έχει 38 με ένα μάτς λιγότερο. Η ΑΕΚ από την πλευρά της έμεινε 10η με 16 βαθμούς σε 14 μάτς. Μετά το μάτς, πράσινοι και κίτρινοι αναφέρθηκαν και στο αυριανό ντέρμπι ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ για τους άντρες στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Πιστεύω έχει γίνει καλή δουλειά όλη την εβδομάδα. Έχουμε δουλέψει καλά, έχουμε διαβάσει τον αντίπαλο. Νομίζω, άμα το πιστέψουμε, το έχουμε εύκολο το παιχνίδι. Θα κερδίσουμε. Άμα κάνουμε αυτά που θέλουμε. Θα δώσουμε το καλύτερο μας σε αυτό. Παίζουμε και μέσα στο σπίτι μας εξάλλου και θα δώσουμε όλη για την νίκη, είμαι σίγουρος. Ναι, πιστεύω απόλυτα σε νίκη του Παναθηναϊκού, απόλυτα, ναι.